Στη γραφική κεντρική πλατεία Αργοστολίου, με τους εξωτικούς φοίνικες και το ατελείωτο πηγενέλα των ανθρώπων, επιβάλλεται μοναδικά και εντυπωσιακά το ξενοδοχείο Ionian Plaza. Ένα ξενοδοχείο για αξέχαστες διακοπές, για ήρεμες επαγγελματικές συναντήσεις, για εργασιακή παραμονή και ψυχική ανασυγκρότηση. Καταπληκτική αρχιτεκτονική παρουσία, πραγματική αποθέωση του νεοκλασισμού, με λιτές γραμμές και περήφανα αετώματα, εντυπωσιάζει και επιβάλλει το χθες στο σήμερα. Η ρεσεψιόν, χώρος καλέσθητος. Το ξύλο αγκαλιάζει μοναδικά, συντεριαστά το μάρμαρο και η ζεστασιά των ανθρώπων της ρεσεψιόν του Ionian Plaza σε καλωσορίζουν στο δικό σου σπίτι, γιατί εδώ η ατμόσφαιρα είναι πραγματικά οικογενειακή, φιλική και οικία. Η απόλυτη εξυπηρέτηση είναι η ταυτότητα του Ionian Plaza. Όσο για το πρωινό, με τη σκέψη ότι μια καλή ημέρα αρχίζει με ένα καλό πρωινό, το Ionian Plaza σερβίρει το πραγματικά προσεγμένο του πρωινό υπό τη σκέπη της γοητείας της επτανησιακής στοάς του και με ευχάριστο δίλημμα την ατελείωτη ποικιλία του πλούσιου μπουφέ. Τα δωμάτια του Ionian Plaza είναι αρκετά ευρύχωρα, λειτουργικά, άνετα και πολύ φωτεινά, με θέα είτε στη γραφική κεντρική πλατεία Αργοστολίου και τον κήπο του Ναπιέρ, είτε στο φημισμένο δρόμο με τους φοίνικες. Διαμένοντας στο Ionian Plaza, αισθάνεστε και είστε στο επίκεντρο των δρόμενων της πόλης του Αργοστολίου, αλλά και όλου του νησιού, εισαπέχοντας από όλα τα αξιοθέατα και τις παραλίες. Τα δωμάτια του Ionian Plaza έχουν τη δική τους προσωπικότητα, που την υπογράφουν μοναδικά η αρμονία του ευγενικού γκρίζου με το ασύγκριτο λευκό, η άνεση των χώρων και η σχολαστική καθαριότητα, ο σωστός κλιματισμός όλο το χρόνο και η διακριτική μουσική επιλογή. Ο ερχομός της νύχτας μετατρέπει το Ionian Plaza σε ένα φωτεινό στολίδι και η θέα από τα μπαλκόνια του γίνεται φαντασμαγορική, καθώς η πλατεία παίρνει ζωή, ενώ η πόλη σας καλεί να ανακαλύψετε ένα άλλο της πρόσωπο, αυτό της διασκέδασης, ξεκινώντας πάντα με μία βόλτα στο κοσμοπολίτικο λιθόστρωτο. Σας ευχόμαστε καλό ταξίδι και καλή διαμονή.